Ξεκινήσαμε πάλι φέτος μια πάρα πολύ καλή χρονιά για το Πανεπιστήμιο Νεάπολης και εγώ βεβαίως έχω την αρμοδιότητα να μιλήσω για το πρόγραμμα της δημόσιας διοίκησης, του οποίου είμαι και διευθυντής. Το πρόγραμμα αυτό για πρώτη φορά φέτος δίνει πολλές επιλογές στους φοιτητές του. Παραδείγματος χάρη, ο φοιτητής μπορεί να επιλέξει μεταξύ 3 ή 4 εξαμήνων να κάνει και επίσης μπορεί να επιλέξει στο τέλος της παρακολούθησης των μαθημάτων ή να εκπονήσει μια διπλωματική εργασία ή να κάνει 4 επιπλέον μαθήματα. Επομένως υπάρχουν πολλές επιλογές που έχουν κάνει ιδιαίτερα δημοφιλές ένα ήδη δημοφιλές πρόγραμμα. Πρέπει να ομολογήσω ότι οι φοιτητές οι οποίοι έχουν τελειώσει μέχρι τώρα τα 4 προηγούμενα χρόνια το πρόγραμμα της δημόσιας διοίκησης και στις 3 κατευθύνσεις τους μιλούν με πολύ κολακευτικά λόγια για το πρόγραμμα αυτό και για τις δυνατότητες που τους έδωσαν για ανέλυξη στις δουλειές τους. Πρέπει ακόμα να τονίσω ότι το Πανεπιστήμιο Νεάπολης έχει κάνει μια μεγάλη επιτυχία με τη συνεργασία του με το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Όπως γνωρίζετε, εγώ είμαι ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών και επομένως σε αυτήν όλη την νέα διαδικασία συνήργησαν πάρα πολλοί παλαιοί μου συνάδελφοι και στενοί φίλοι και αγαπητοί φίλοι. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι εκτός από τα κοινά μεταπτυχιακά προγράμματα που θα ξεκινήσουν σε λίγο, ήδη προχωρούμε με πολύ γρήγορα βήματα στην συνεργασία για διδακτορικά διπλώματα, στα οποία θα παρίστανται ως επιβλέποντες καθηγητές ή συνεπιβλέποντες καλύτερα με τους καθηγητές του Πανεπιστημίου Νεάπολης και οι καθηγητές του Πανεπιστημίου Αθηνών. Οι δύο σύγκλητοι των πανεπιστημίων, του Πανεπιστημίου Νεάπολης και του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, υπέγραψαν ομόφωνα, συμφώνησαν και υπέγραψαν ένα μνημόνιο συνεργασίας, το οποίο καλύπτει την συνεργασία αυτή στα 3 επίπεδα σπουδών: προπτυχιακό, μεταπτυχιακό και διδακτορικό επίπεδο. Προσβλέπουμε λοιπόν προς αυτή τη θαυμάσια συνεργασία, η οποία θα δώσει ακόμα ένα τόνο καλύτερης και αναβαθμισμένης ποιότητας σπουδών στο ήδη υψηλό επίπεδο σπουδών του Πανεπιστημίου Νεάπολης.